Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα θα παίξουμε Free Fire. Πάμε να παίξουμε. Και μπαίνουμε Free Fire. Όσοι δεν με ξέρετε να πάτε το κανάλι μου, έχω κάνει 1000 βίντεο. Και μπαίνουμε Free Fire. Τι είναι αυτό, πρόσφατα. Καλό τον ξαδελφό μου. Γεια παιδιά. Και θα παίξουμε Free Fire. Έχω και κάτι πράγματα να πάρω. Εγώ αλλάζω skin. Τι είναι σε κορίτσι. Δεν είσαι, καλώς διαβάζω. Sorry. Papari. Sorry. Πω. Τι είσαι αυτός. Σαλαμάκο. Ωραία, πάτα. Περίμενε. Τι το πάτας. Ωραία. Τώρα παιδιά μπαίνουμε. Λέ. 2v2 αυτή είναι η καλύτερη πίστα στο Free Fire. Εγώ διαλέγω. Μπράβο. Τι χάρη. Διάλεξα. Α, τα τέτοια. Ναι. Μπράβο, μπρο. Τώρα θα τις Εγώ να φάμε. πηγαίνω από κάτω για να μην με βρει. Εγώ θα πάω από πάνω. Α, βασικά και εγώ από κάτω. Θέλω να μου φάνε. Θα είναι μαζί μου. Δωρίδα. Κάτω. Το σκηνή το έχω. Πολεμάμε Ρονάλντο. Ξέρω, μπράβο. Και εμένα μου έχει πάρει το σκηνή το ίδιο. Εγώ έφαγα τον Ρονάλντο. Καλά, εγώ ήμουν όμως ένα σπίτι του. Και εγώ τον Εσύ είχα τον Ρονάλντο, εγώ τον άλλον, εντάξει. Ναι, πάμε. Είναι μαζί του. Σπινέτο. Με καλάνε ρε. Πω τον έκλεισα. Φάτε να. Μπράβο, με έφαγες. Θα φάτε από το σύνολο. Ωραία. Όχι, εσύ εδώ πέθανες. Σταμάτα ρε Σουηδία. Σουηδία. Σούσι. Μην πάρτε μόνο το σνάιπερ. Χειρότερο πράγμα είναι. Καλό πήραμε. Με αυτό το ωραίο. Οκ. Καλό διάλεξα. Καλό. Τώρα βάλω. Τώρα για να μας φάνε. Έχω βάλει εδώ. Πού τον πάρτισε αυτόν. Πω και εσένα σε έφαγαν. Είχα πολύ λίγο. Την πρώτη που θα ρίξει αυτό εδώ το πράγμα που είναι κύκλος και τρώει ζωή. Αυτό το πράγμα του είχα ρίξει και πέθανα. Επειδή είχα λίγη ζωή. Και εγώ πήγα λίγο μέσα. Να το δω. Άμα έχει. Από μακριά. Είναι 2 και εμείς παστέλα. Από βαράν. Αλλά από κύριε. Έχω πει το βαράν κιόλα. Πω Σπινέτο, πρόσεχε. Σπάστο, Σπινέτο. Άρα το πάω. Και παιδιά συνεχίζουμε, απλά κάνουμε λίγο διακοπή. Πήρα. Τι πήρες? Αυτό εδώ το όπλο για ένα σνάιπερ. Αυτά πήρες. Ναι. Εσύ τα πήρες. Ναι, εγώ. Α, πάμε. Θα κάνουμε διάλογο για αυτή δεν θα τα έχουμε κάνει πόλημα.
Ενώ δυστυχώς στο κεφάλι. Δηλαδή. Μην το θυμάμαι. Παιδιά, έχω φάει Πέθανε. σνάιπερ. Όχι. Πα! Στο κεφάλι του δίνωσα. Ποιον? Του άλλου που μου έχει πάρει το skin. Έχει μείνει μόνο ο Ρονάλντο. Ό,τι έφαγα στο κεφάλι. Αλλά και εγώ δεν έφαγα με το κεφάλι. Βάλε ζωή. Δεν έχω χάρη. Μπράβο, Είμαι Σπυρέτο. Δεν έφαγα. Εγώ θα κάνω το εξής πράγμα. Ρε, πατέρι, κι εγώ του το βάρεσα. Άλλη την έχασα. Τον πά, σημαδεύουμε τον έναν. Νομίζω δεν είναι μαζί. Να τώρα... Κοίτα, τους έκανα πλάκα τώρα. Ξέρω τι τους έκανες. Θα μου τι πες. Ρε δεν φαινότανε και εμένα με έδεπε. Εκεί το πάνω πάρε το σνάιπερ πάρε. Πάνω πάρε το σνάιπερ. Έλα! Έλα, ήθελα Αυτό δεν το έχω το skin. Ναι. Το είχα. Ακόμη το έχω. Παιδιά, περίμενε. Έλα, είχα για ρίξει τα καλύτερα όπλα. Πιστολάκι. Πιστολάκι. Το πιο χάλια. Με ένα πιστολάκι μόνο. Αυτό Παιδιά. είναι το χειρότερο πιστολάκι του κόσμου. Εγώ προτιμώ το να υπάρχει. Πόπα! Αυτός ποτέ είχε ρε. Πόρτες. Εγώ δεν είχα πιστολάκι. Ρε, πα... Ρε μπρο, τι πιστολάκια έχουν αυτά, τσάλινα. Έλα ρε φίλε. Πήρες κιλοτροφή. Είσαι φέικιο. Εγώ. Και εγώ πήρα. Τι έχεις. Μακητό. Έλα. Νομίζω ότι βάψαμε. Επειδή είμαστε... Δηλαδή καταλαβαίνεις. Παιδιά, τι στολή έχει αυτός. Ποιος. Αυτός εδώ. Δεν ξέρω. Όχι. Ναι, γιατί δεν ξέρεις με μένα. Kindness and restraint. Turbulence and desire. Περίμενε, παιδιά. Κοιτάξτε κανονικά ρούχα αυτό είναι το τέτοιο. Περίμενε. Αυτά είναι. Πλάκα, δεν μ' άρεσε αυτό. Παιδιά, θα παίξουμε
Θα σταματήσουμε εδώ το βίντεο γιατί θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.